σβήσουμε τα φώτα της πόλης των σπιτιών. Θα έχουμε απόψε γιορτή των αστεριών. Η πουλιά θα αναλάβει το μπαρ και τα ποτά και η μεγάλη αρκούδα θα φτιάχνει παγωτά. Θα φέρουν οι πλειάδες το φώτο ρυθμικό κι ο πολικός αστέρας θα αρχίσει το χορό. Ο χρόνος το τρομπώνει, στα τύμπανα ο σκορπιός, ο Ρίωνας στο πιάνο, κιθάρες ο Ιαννός. Θα σβήσουμε τα φώτα της πόλης των σπιτιών. Θα έχουμε απόψε γιορτή των αστεριών. Η πουλιά θα αναλάβει το μπαρ και τα ποτά και η μεγάλη αρκούδα θα φτιάχνει παγωτά. Η πίστα του ουρανού μας θα γίνει φωτεινή. Καλημέρα σας, καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας εδώ. Η παρουσία σας μας τιμά ιδιαίτερα στο χώρο μας. Ο πρόεδρος για οικογενειακούς λόγους δυστυχώς δεν μπορεί να παρευρεθεί μαζί μας. Στέλνει και αυτός την καλημέρα του. Φέτος ξεκίνησε, πριν 15 μέρες, ξεκίνησε μια νέα σχολική χρονιά. Ξεκίνησε όχι μόνο η σχολική χρονιά, αλλά και η γνωριμία μαζί σας. Σας ζητήσαμε να μας εμπιστευτείτε και να συνεργαστείτε μαζί μας και εσείς το κάνατε. Μας εμπιστευτήκατε ίσως το πιο σημαντικό πράγμα που έχετε και που είναι τα παιδιά σας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Δεν θα ήθελα να μακρολογήσω. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε, να πω καλή σχολική χρονιά, να ευχαριστήσω, έστω κι αν ο πρόεδρος δεν είναι παρόν, για τη συνεργασία που έχουμε όλοι, που ξεκίνησε από πέρσι και συνεχίζεται και φέτος. Ευελπιστούμε και στη δική σας συνεργασία. Αυτά τα λίγα. Ευχαριστώ πολύ. Να δώσω το λόγο στην κυρία Γιάννα, που είναι η Γενική Διευθύντρια στο παιδικό σταθμό. Γνωρίζετε όλοι. Σας καλωσορίζω και εγώ. Σας εύχομαι καλή δύναμη, συνεργασία πολύ δυνατή με το προσωπικό για το καλό των παιδιών. Ο πρόεδρος μας είναι πάρα πολύ δυναμικός και αποφασισμένος να βοηθήσει όχι μόνο στο κομμάτι παιδί, αλλά και το κομμάτι οικογένεια. Γιατί αν υπάρχει ισχυρός δεσμός, ισχυρά θεμέλια στην οικογένεια, σαφώς και τα παιδιά μας έτσι μεγαλώνουν με τον πιο σωστό τρόπο. Γι' αυτό λοιπόν φέτος, πέρα από τις δράσεις που ετοιμάζουμε, που έχουν ψυχαγωγικό χαρακτήρα, παραδείγματος χάρη, παιδικό θέατρο που θα επισκεφτούμε, κάποιο βιομηχανικό πάρκο αργότερα που θα επισκεφτούμε, όλα αυτά παίζουν ρόλο έτσι, στην κοινωνικοποίηση των παιδιών. Αυτό που έχουμε ετοιμάσει και για μένα είναι πάρα πολύ βασικό είναι οι σχολές γονέων με την παιδοψυχολόγο μας, την κυρία Βασιλική Κάκαπου, η οποία αργότερα θα σας πει λεπτομέρειες, και με την κυρία Νεκταρία Δημάση, η οποία είναι εργοθεραπεύτρια, ψυχότρια, θα ασχοληθεί με το θεατρικό παιχνίδι. Θα βοηθήσουμε πάρα πολύ τη σχέση γονέων παιδιών και αρκετού παλίν. Οι λεπτομέρειες θα σας πούμε μετά το πέρας του σχολιασμού από τον Πάτερ. Λοιπόν, εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω και να σας υπενθυμίσω ότι όποιο πρόβλημα έχετε, ο κ. Παπαγιάννου είναι πάντα διαθέσιμος και το γραφείο και είναι έτοιμος να στηρίξει ανά πάσα στιγμή στο οποιοδήποτε πρόβλημά σας να δώσει τη δυνατή λύση. Σας ευχαριστώ. Ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανσόφους τους αλείς αναδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Άγιον και δι' αυτόν την οικουμένην Σαρίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσατε σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι σύ πηγή των πνιαμάτων Χριστέ ο Θεός ημών
και εσύ την δόξα να πέμπω με το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου. Νίκας της ευσεβέση κατεναντίον δωρούμενος και τοσών φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτε και ευλόγησον την κληρονομίαν σου. Νίκας της ευσεβέση κατεναντίον δωρούμενος και τοσών φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Γιατί μόνο τους μαγάρους. Τώρα θα ρίξουμε. Και τους μικρούς. Και τους μικρούς. Ποιος το είπε, εσύ το είπες? Δόξα σοι ο Θεός η επίσημη, δόξα σοι Χριστός ο Χριστός τις πρεσβείες της Παναχράντου αυτού μικρός δυνάμει του Τιμίου και ζωομοιού σταυρού των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωκήν και Άννης και πάντων των Αγίων ελεήσε και σώσε εμάς ως αγαθός άνθρωπος και δήμον Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Σας εύχομαι υγεία και καλή πρόοδο. Σας και τα παιδιά σας. Να ευχηθώ σε όλους όσους ασχολούμαστε με τα παιδιά, εσείς ως γονείς, εμείς ως ειδικοί, και όσο αυτό είναι εφικτό βάσει των δεδομένων του καιρού, να μπορέσουμε λίγο να ακολουθήσουμε τα παιδιά μας σε έναν δρόμο αισιοδοξίας και αλλαγής. Ούτως ή άλλως αυτό πρεσβεύουν τα παιδιά στη ζωή μας. Εγώ είμαι ψυχολόγος ψυχοθεραπεύτρια, όπως είπε και η διευθύντρια των παιδικών σταθμών. Φέτος θα κάνουμε μαζί τις σχολές γονέων. Ίσως κάποιοι έχετε μια εικόνα για το τι είναι σχολές γονέων. Θα σας δώσω λίγο πολύ σύντομα κάποιες πρώτες πληροφορίες. Θα είναι κάποιες σωματικές συναντήσεις όπου θα συμμετέχετε εσείς οι γονείς. Θα τις συντονίζω εγώ. Θα φέρουμε εγώ θα είμαι εκείνη που θα φέρει κάποια γνώση, κάποια πληροφόρηση, τη θεωρία. Θα επεξεργαζόμαστε από κοινού όλοι μαζί τα δεδομένα αυτά και στη συνέχεια θα προσπαθήσουμε σε αυτή τη διαδικασία να δώσουμε ένα βιωματικό χαρακτήρα. Δηλαδή θα ανταλλάσσετε μεταξύ σας σκέψεις, απόψεις, εμπειρίες. Ο στόχος είναι να μην μείνουμε στη θεωρία, αλλά όλο αυτό το πράγμα να αποκτήσει ένα βιωματικό χαρακτήρα, μια βιωματική υπόσταση, έτσι ώστε να προετοιμαστείτε όσο το δυνατόν καλύτερα να περάσετε όλα αυτά που θα μάθετε εκεί στην πράξη, στην εφαρμογή. Όσον αφορά στα διαδικαστικά, οι σχολές γονέων θα είναι μηνιαίες, θα γίνονται μια φορά το μήνα. Θα είναι ημέρα Δευτέρα και ώρες απογευματινές για να μπορείτε να έχετε. Η διάρκεια της κάθε συνάντησης θα είναι μια μισή ώρα. Τώρα, ακριβώς την ώρα θα ξεκινάνε, έχει να κάνει με τον αριθμό των συμμετεχόντων, οπότε δεν το γνωρίζουμε ακόμα. Και θα γίνεται στο παιδικό σταθμό που φυτά το παιδί σας για να διευκολύνεστε όσον αφορά στα κομμάτια της μετακίνησης. Αυτό που θεωρώ σημαντικό είναι ότι παράλληλα θα διεξάγεται και η δράση του θεατρικού παιχνιδιού, για το οποίο θα σας μιλήσει η εμψυχότητα του θεατρικού παιχνιδιού, η κυρία Μαργαρίτη, και θα γίνονται παράλληλα προκειμένου να μπορείτε να διευκολύνεστε όποιος θέλει να εξετάσει στις σχολές γονέων, να μην έχει ένα πρόβλημα που θα αφήσει το παιδί, ποιος θα το φροντίσει και ούτω καθεξής. Θα σας μοιραστεί έντυπο υλικό, θα μπορέσετε να πάρετε κάποια πληροφόρηση από εκεί. Στο υλικό αυτό υπάρχει μια αίτηση συμμετοχής που θα θέλαμε όσοι ενδιαφέρεστε να συμμετάσχετε να μας τη συμπληρώσετε και να μας την επιστρέψετε μέχρι την Πέμπτη την Παρασκευή, έτσι ώστε να δούμε ποιοι είμαστε, πώς είμαστε και να ξεκινήσουμε τις πρώτες ομάδες αρχές Νοεμβρίου. Από μένα δεν θα σας κουράσω, να ευχηθώ πάλι μια καλή χρονιά για όλους σας και να περάσουμε στην κυρία Μαργαρίτη που θα μιλήσει για το θεατρικό παιχνίδι. Καλημέρα και από μένα. Και από μένα καλή σχολική χρονιά. Δεν ξέρω αν γνωρίζετε και πόσοι για το θεατρικό παιχνίδι. Το θεατρικό παιχνίδι είναι μια ελεύθερη δραστηριότητα που υπάρχουν σε κάποιους κανόνες και όρια. Τα παιδιά έρχονται για να μάθουν κάτι διαφορετικό μέσα από το παιχνίδι, κοινωνικοποιούνται μέσα από αυτό, αλληλεπιδρούν, μαθαίνουν να σέβονται τον εαυτό τους και τους άλλους, παίζουν όχι μόνο όπως γνωρίζουμε μέχρι τώρα, αλλά εκεί εκφράζονται όχι μόνο με το λόγο, αλλά και με την κίνηση και με τη μίμηση, ακόμη και με τη σιωπή τους, με το σώμα τους. Έτσι αλληλεπιδρούν μέσα σε ένα ασφαλές περιβάλλον και εκφράζουν τα συναισθήματά τους. Με αυτό να κινούνται και να αντιλαμβάνονται τον κόσμο με τις 5 αισθήσεις τους,
όπως θα πρέπει όλοι να λειτουργούμε και κοινωνικοποιούμε μέσα σε ένα ασφαλές περιβάλλον. Ερχόμενοι εδώ θα μπορούμε να αλληλεπιδράσουμε, θα μπορούν οι γονείς να εκφράσουν στην ομάδα γονέων τις ανησυχίες τους, εμείς από τη δική μας σκοπιά να βλέπουμε κάποια πράγματα και ίσως με τις πληροφορίες μας να μπορέσουμε να βοηθήσουμε περισσότερο τα παιδιά και εσάς για κάτι καλύτερο. Να ευχηθώ και εγώ καλή σχολική χρονιά. Περιμένουμε τις αιτήσεις και διάφορες σας και ένα μικρό δωράκι από τον κύριο Παπαϊόν, τον πρόεδρό μας, σαν αντίστοιχο αυτής της ημέρας από ένα λουμπουδάκι στα παιδάκια σας. Ευχαριστούμε πολύ όλους και ελπίζουμε πάλι ξανά να είμαστε μαζί και να έχουμε μια επιτυχημένη σχολική χρονιά. Ευχαριστούμε πολύ.